Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε headball. Διαλέγω παίκτη πρώτα, έχω τον παίκτη που μου αρέσει. Βάζω τι να αυτό και ξέρω τι είναι κατά αυτό, θα θέλω να ξέρω βοηθά. Έχω τον κίνητο και δεν μπορώ, αυτό μου το στηρίζω. One, here we go! Go, you win, δεν χρειάζεται να χτυπάς. Win, έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Έλα φίλε, τώρα βρήκε να κάνει αυτή τη μαγεία τώρα. Είναι κορόφαρδο, μόνο αυτό μπορεί, μόνο με αυτό μπορεί να κάνει. Όχι! Ναι, όχι, με φάνε αυτή. Κοίτα μια κάρτα, γιατί! Ναι, μόνο με αυτό ξέρω να είναι καρδιά, με κολομαγίες. Με κολομαγίες. Fuck. Πάρτινα. Μόνο, εγώ θα παίρνω και τρελές. Θα δες. Παιδιά. Όπα στο γκολ. 14 σεβολία. Ξέρω που είναι, πάρα πέντε που είναι. Δεν ξέρω που ήτανε τώρα. Ω, στο τέρμα ήταν. Για πάνω. Κάτω. Μόνο τις μαγείες και το βοηθάνε. Υπάρχουν, θα ανέβανα το δίνω, τι να κάνω. Όχι. Τάκ. Πάρτινα. Όχι, δεν πειράζει. Νίξ. Λοιπόν, θα παίξω ένα ακόμα γύρο. Βασικά, λέω να κλείσω εδώ το βίντεο μου. Κάντε subscribe, please κάντε ένα subscribe άμα είστε subscribe και ένα like γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Καλό σας μεσημέρι. Γεια.